του σπαθιού τη δρόμερη, σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόπανα βαμμένη των Ελλήνων τα γερά, και σαν πρώτα ανδριωμένη ελευθεριά, και σαν πρώτα ανδριωμένη ελευθεριά, και σαν πρώτα ανδριωμένη ελευθεριά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καθίστε, και τώρα τον λόγο έχουν ο Δόκτωρ Κωνσταντίνος Χατζηδημητρίου και ο Δόκτωρ Ευάγγελος Αθανασόπουλος για την παρουσίαση της εκδήλωσης The Multimedia Presentation Bridging Revolutions, από επανάσταση σε επανάσταση. Θα μιλώσουν τα φώτα και ξεκινάμε με μουσική από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι φωτογράφοι θα κατέβουν από το πόντιο. Τα φώτα να χαμηλώσουν στο σταθάκιο, γιατί τα φώτα της αίθουσας ξεκινάμε την παρουσίασή μας με την Οθωμανική Αυτοκρατορία και μια ερώτηση σχετικά με το David Swan που μιλήσαμε πριν. Όσοι
έχετε το QR code, μπορείτε να το σκανάρετε τώρα για να απαντήσετε την ερώτηση. Αλλά θα πάμε μακριά από την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε μια άλλη ήπειρο που έχουμε την Αμερικανική Επανάσταση. Η Αμερικανική Επανάσταση λοιπόν στηρίχθηκε σε τρεις αρχές. Freedom, Independence, Individual Rights. Και υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ της Αμερικανικής Επανάστασης και της Ελλάδος που δεν είναι πολύ γνωστή και μου την είπε ο Δ. Χατζηδημητρίου και θα μας την εξηγήσει παραπάνω σε λίγο. Ας πάμε όμως να δούμε τη Γιάννη Ντούντουλ Επανάσταση. Και κάποιος έχει βάλει ένα μικρόφωνο στο δεύτερο προβολικό, αν μπορείτε να το μετακινήσετε για να μην φαίνεται μπροστά στο οθόνη. Όλοι ξέρουν το run του Paul Revere, αλλά Professor Χατζηδημητρίου, για πείτε μας, how did this happen? How did Paul Revere know? Just give us a little bit of insight. Paul Revere got his information from Dr. Joseph Warren, who you see there, and it turns out that Dr. Joseph Warren got his information about the British that they were coming from the wife of General Gage, who was in charge of the British forces during the Revolution. His wife was Greek, and her name, you see there, is Margaret Kimball, and she was a spy for the revolutionaries and tipped off the information that the British were coming. So from now on, whenever you hear Americans talk about the British are coming and Paul Revere, you should always remind them, yes, you're absolutely right. And it was a Greek who gave the information that the British were coming. Με τη βοήθεια του AI έχουμε φτιάξει και την Ελληνίδα του συμπηρίζει και του λέει ειδοποίησέ τους. Και βλέπετε ότι ήταν η οικογένειά της από την Ελλάδα, έτσι, λοιπόν, ενδιαφέροντα πράγματα λοιπόν. Να πω τρία πράγματα για την Αμερικάνικη Επανάσταση που είναι πολύ σημαντική. Η Αμερικανική Επανάσταση ήταν ένα παγκόσμιο πείραμα. Τους λέγανε the Grand Experiment. Ωραία. Τι κάνανε αυτοί, όχι βασιλιάδες, όχι μοναρχία, σύνταγμα, ότι ο Θεός δίνει το δικαίωμα στο λαό να κυβερνάει τον εαυτό του. Αυτό δεν υπήρχε ποτέ πριν. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν λαϊκή κυριαρχία που έρχεται, πηγάζει από το Θεό. Υπάρχει η αρχή, εντάξει, ότι η νομότητα της κυβέρνησης πηγάζει από τη συνένεση των κυβερνωμένων. Λοιπόν, υπάρχει κωδικοποίηση δικαιωμάτων σε ένα ενιαίο γραπτό κείμενο, το Σύνταγμα. Η Αμερική είναι republic. Το republic είναι λέξη σύνθετη από το res, που σημαίνει πράγμα, και public το κοινό. Τι είναι το κοινό πράγμα? Ο νόμος, το Σύνταγμα. Τώρα ξέρετε τι σημαίνει republic για όσους δεν το ξέρετε. Res είναι το πράγμα στα λατινικά. Republic λοιπόν, έχουμε μια συνταγματική δημοκρατία κοινοβουλευτική. Αυτό δεν υπήρχε. Στην Ελλάδα δεν ακούτε ποτέ για την Αμερικάνικη Επανάσταση και την Ελληνική Επανάσταση για πολλούς λόγους, γιατί έχουμε τα δικά μας σύνδρομα. Λένε για τη Γαλλική Επανάσταση. Να ξέρετε όμως η Γαλλική Επανάσταση και ο διαφωτισμός ήταν αυτό που ήταν, αλλά πολιτικά δεν απέφεραν μόνιμο αποτέλεσμα. Γιατί μετά τη Γαλλική Επανάσταση ήρθε ο Ναπολέοντας. Η Γαλλική Επανάσταση πολιτικά απέτυχε.
Πήγανε μόνοι τους οι επαναστάτες στον δικτάτορα και του είπανε έλα εδώ να κυβερνήσεις, έχουμε χάσει τον έλεγχο. Και αφού κυβέρνησε για ένα χρόνο, του είπανε κυβέρνησε για ένα χρόνο ακόμα. Ενώ η Αμερική έκανε την επανάστασή της, έφτιαξε το κράτος που ξέρουμε και ισχύει αδιάλειπτα μία δημοκρατία για 250 χρόνια χωρίς κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το πράγμα που ξέρετε εσείς σε αυτή τη χώρα, ότι θα γίνουν εκλογές σε 4 χρόνια, την 3η του Νοεμβρίου και αδιάλειπτα συμβαίνει, αυτό στην Ευρώπη δεν υπάρχει. Πόσο μάλλον στην Ελλάδα που ξέρετε ότι δεν ξέρουμε πότε είναι οι εκλογές, είναι το μεγάλο μυστήριο. Dr. Hasindil, do you want to say something about the great experiment? The American Revolution was the model for every other revolution afterwards. And it inspired people to create a republic. And in fact, the Greeks, when they first revolted, they wanted to create a republic. If I may read from a statement, very brief, from Kalamata, that they sent to the United States May 25th, 1821. Listen to this, ladies and gentlemen. This is the way they addressed America. To the citizens of the United States of America, having formed the resolution to live or die for freedom, we are drawn towards you by a just sympathy, since it is in your land that liberty has fixed her abode, and by you that she is prized as by our fathers. Hence, in invoking her name, we invoke yours at the same time, trusting that in imitating you, we shall imitate our ancestors and be thought worthy of them if we succeed in resembling you. Kalamata. Όσοι κατάνε ερωτήσεις, έχουμε την επόμενη ερώτηση τώρα. Μπορείτε να σκανάρετε το QR code, ο Πέτρος θα μας πάει στην επόμενη ερώτηση. Και φυσικά μιλήσαμε για την Γαλλική Επανάσταση. Όχι ότι δεν είχε ρόλο η Γαλλική Επανάσταση. Προφανώς και είχε και ήταν σημαντική. Απλά είναι το μόνο που αναφέρονται οι Έλληνες ιστορικοί. Και εμείς παραμένουμε τώρα ακόμα υπό την τουρκοκρατία. Και ένα πολύ διάσημο τραγούδι είναι ο χορός του Ζαλόγου. Που μπορώ να πω ότι το τραγούδι αυτό δεν είναι παραδοσιακό δημοτικό, είναι λόγιο τραγούδι, το ξέραμε. Στις σημειώσεις σας μέσα, όσοι έχετε πάρει φυλάδιο, το εξηγούμε κάτω-κάτω, ότι κάποιος το εφήβρε αυτό το τραγούδι, το ενεπνεύστηκε και το έβγαλε για αυτόν τον λόγο. Έτοιμοι για τον χορό του Ζαλόγου? Ισχυρό
συγγενείς, χανωμένα αδέρφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους στα παιδιά μας, όλους τους συγγενείς. Κάνω μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνους φαγιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους φαγιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους φαγιά και φυλακή. Όσοι είσαστε στην ερώτηση με τον Ρίνα Φεραίρο, να απαντήσετε τώρα και να πούμε λίγο για τον Τόμας Τζέφερσον και τον Κοραή, τη συνάντηση στο Παρίσι. Ο Τόμας Τζέφερσον υπάρχει αυτή η σειρά Jefferson in Paris, αν την έχετε δει από το Netflix, και εκεί συναντάει ο Κοραής τον Jefferson. And they became friends, right, Professor? How good friends were they? Tell me. They were close friends, and they maintained a correspondence almost to the end of Jefferson's life. The next slide, I think, mentions John Paradise, or Nicholas Biddle. They were introduced to each other by another Greek American who was active during the Revolution by the name of John Paradise. If you ever go to Williamsburg, Virginia, his house still stands there. It's the earliest house of a Greek American. I visited it myself and my family. And he introduced them, and they became great friends, and he advised Jefferson on the Constitution that Greece should adopt. And Benjamin Biddle was an early American traveler who went to Greece, and he mentions that the Greeks on the ship that he was on knew about Rigas Piraeus and Thurios. So, Έλληνες και Ευρωπαίοι, Αμερικανοί και Ευρωπαίοι ταξιδιώτες πήγαιναν στην Ελλάδα την κατεχόμενη. Αυτοί είχαν διαβάσει και την αρχαία Ελλάδα, τον Πλάτωνα, τον Σοκράτη, περιμέναν να δουν άλλα πράγματα. Και βλέπανε την Ανατολή, έτσι. Την Τουρκιά και τον Μιναέδες και τον Μαντήλια και όλα αυτά. Και οι άνθρωποι παθαίνανε σοκ. Βέβαια, εμείς είμαστε χριστιανοί και οι εκκλησίες και οι σταυροί και όλα αυτά τους ήταν πιο κοντινά στην κουλτούρα και θεωρούσαν καθήκον τους να ξαναφέρουν αυτό το κομμάτι της χριστιανοσύνης κάτω από την ελεύθερη Ευρώπη. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο για τον Beatle. Τι έγινε μετά αυτός, για μην μας κύριε καθηγητά. Αυτός ήταν ένας από τους πρώτους που βοήθησε να μαζευτούν λεφτά και να βοηθήσουν τους Έλληνες στην Επανάσταση. Και θα πούμε πως τα λεφτά σε λίγο τώρα. Λοιπόν, είχε και ο Edward Everett τώρα. Αυτός ήταν καθηγητής ελληνικής